συνέχισαν να χτυπούν το 16χρονο στο κεφάλι με γροθιές και ξύλινο ρόπαλο. Ξέρω σε κάθε γειτονιά τους κάνει τα λαβέρι. Ο ξύλος δεν πάει καλά, θα σου κολλήσει το μαχαίρι. Κάτω από το σπίτι του περιμένει καρτέρι. Σκηνικά γίνονται έξω κάθε μέρα μεσημέρι. 50 κατά πιανό, τα κάνω μεντάλια. Γίνεται σκηνικό, μας δείχνουνε στα κανάλια. Τον αδερφούλη μου το έχω σαν μπουργού μια εβδομάδα. Ξέρω γυφτούς μπουκάρουν σπίτι σου παίρνουν τα πάντα. Αν μιλάει πολύ ο βλάκας τότε τρώει σαπαλά. Φίλος μου στην Αγγλία κλαδεύει μου μη μου φλεξάρεις βλάκα θα σου βγάλω τι φοράς. Το πέσεις μάγκας σου στα τραγούδια σου σε πουθενάς. Κάνω κύκλος μέσα στην γειτονιά σου να σε χτυπήσω. Πες μου τι προβλήματα έχεις για να στα λύσω. Όποιος ξέρει ξέρει καλά ότι δεν κάνω πίσω. Δεν ήρθα για να χάσω, ήρθα εδώ για να κερδίσω. Την πουτάνα που φυλάς την κατούραγα στο στόμα. Να μαχαιρώνουμε τους λόρους το κάνω εικόνα. Πάμε τιμή για σκηνικό πάνω μας τα καδρόνια. Έχω ρούμανα δίπλα να μου στρώνει τα σεντόνια. Σου γάμαγα την κομμένα σου λέγε σ' αγαπάει. Πήρω κοντρόλ καινούριο πιστόλι και δεν κολλάει.